Ο Άγιος Νεκτάριος έχει επιτελέσει και συνεχίζει να επιτελεί μετά την κοιμησή του αναρρύθμιτα θαύματα σε πιστούς σε όλο τον κόσμο. Αν όμως θέλαμε να ξεχωρίσουμε το σπουδαιότερο και πιο συγκλονιστικό θαύμα του, τότε σχεδόν όλοι οι μελετητές και οι πιστοί θα αναφέρουν το εξής: το θαύμα της αδιάφθορης και θαυματουργής ορού του Αγίου. Η κοίμηση του Αγίου, 1920. Ο Άγιος Νεκτάριος εκοιμήθη στις 8 Νοεμβρίου 1920 στο Αρετέιο Νοσοκομείο Αθηνών. Εκείνος συλλευόταν για καρκίνο του προστάτη, μέσα σε πόνους, αλλά με υπομονή και δοξολογία στο Θεό. Μόλις εκοιμήθη, οι νοσοκόμες που ήταν στο δωμάτιο τον έντυσαν με ταπείνωση και αγάπη. Καθώς έβγαλαν το μάλινο πουκάμισο του Αγίου, το ακούμπησαν δίπλα σε έναν άλλο άρρωστο, παράλυτο. Και τότε συνέβη το πρώτο θαύμα. Ο παράλυτος αυτός σηκώθηκε αμέσως από το κρεβάτι θεραπευμένος. Η ταφή στην Αίγινα. Η σωρός του μεταφέρθηκε στην Ιερά Μονή της Αγίας Τριάδος στην Αίγινα, που ο ίδιος είχε ιδρύσει, και ενταφιάστηκε εκεί με συγκίνηση και ευλάβεια από τις μοναχές και τους πιστούς. Από την πρώτη στιγμή, άρχισαν να διαδίδονται μαρτυρίες για ευωδία που αναδυόταν από τον τάφο του. Η ανακομιδή του Λειψάνου. Μετά από λίγα χρόνια, σύμφωνα με το μοναστηριακό τυπικό, έγινε η ανακομιδή του Λειψάνου. Και τότε διαπιστώθηκε ότι το σώμα του Αγίου ήταν άφθαρτο, μαλακό, με φυσικό χρώμα και με μια ουράνια ευωδία. Η ευωδία αυτή γέμισε όλο το μοναστήρι και έγινε αισθητή σε προσκυνητές από μακριά. Η ευωδία και η χάρη των Λειψάνων συνεχίστηκε για πολλά χρόνια και αποτέλεσε ζωντανή μαρτυρία της αγιότητας του. Η παντοτινή θαυματουργία. Έκτοτε, χιλιάδες πιστοί σε όλο τον κόσμο καταφεύγουν στον Άγιο Νεκτάριο ζητώντας τη βοήθειά του, κυρίως για θεραπείες από καρκίνο. Οι μαρτυρίες για ιάσεις είναι αμέτρητες. Παιδιά που θεραπεύτηκαν από ανίατες ασθένειες. Ενήλικες σε τελικό στάδιο καρκίνου που ξαναβρήκαν την υγεία τους. Άνθρωποι με ψυχικά νοσήματα που βρήκαν γαλήνη. Για όλα αυτά ο Άγιος Νεκτάριος έχει γίνει ο κατεξοχήν προστάτης των καρκινοπαθών και όσων πάσχουν από βαριές ασθένειες. Γιατί θεωρείται το σπουδαιότερο θαύμα του. Δεν είναι ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά μια συνεχιζόμενη ζωντανή εμπειρία που μαρτυρεί την παρουσία του Θεού μέσω του Αγίου. Η αυθαρσία και η ευωδία της ορού του είναι σπάνιο και ισχυρό σημείο αγιότητας στην Ορθόδοξη παράδοση. Συνδέεται με τη θεραπεία και την παρηγορία χιλιάδων ανθρώπων μέχρι σήμερα.